Στην τηλεφωνική μας γραμμή έχουμε όπως πάντα τον ορεινό αξιώτη Γιώργο Μανολά. Μαζί σου, Γιώργο, σήμερα θα πάμε σε μια παράδοση που έχει να κάνει με τον Νικηφόρο Φωκά. Καλησπέρα. Καλησπέρα. Μια παράδοση που έχει να κάνει με το όνομα Νικηφόρος στην ορεινή Νάξο και συγκεκριμένα στην Κόρονο και στο Σκαδό. Λοιπόν, σύμφωνα με την παράδοση της Κορώνου κυρίως, οι Νικηφόροι που υπάρχουν στην Κόρονο ακούνε το όνομα του Νικηφόρου Φωκά, του αυτοκράτορα του Βυζαντίου, ο οποίος ήταν και ο ελευθερωτής της Κρήτης από τους Άραβες. Η Κρήτη για 100 και πλέον χρόνια ήταν αραβοκρατούμενη και σε σημείο μάλιστα να έχει εξισλαμιστεί το 90% του πληθυσμού της. Ουσιαστικά μιλάμε για τον 9ο αιώνα μετά Χριστόν έως και τον 10ο. Τέλει ουσιαστικά 9ου αρχές 10ου αιώνα. Και είναι η περίοδος όπου η Κρήτη χρησιμοποιείται ως ορμητήριο των Αράβων πειρατών, των Σαρακινών. Ένα αραβικό κράτος είναι ουσιαστικά η Κρήτη και ορμητήριο και των πειρατών και του εμπορίου των Αράβων. Και η Νάξος δεν εγκατακτήθηκε από τους Άραβες, αλλά χρησιμοποιήθηκε επίσης σαν ορμητήριο. Ιδιαίτερα υπάρχει και μια ιστορική αναφορά όσον αφορά το χωριό Αμόμαξη στην Κόρονο, ότι χρησιμοποιήθηκε σαν χωριό Αραβοκριτών. Σαν εμπορικό χωριό. Σύμφωνα λοιπόν με την παράδοση, ο Νικηφόρος Φωκάς με το στόλο που σχημάτισε για να κατέβει προς την Κρήτη πέρασε έξω από την Νάξο, στην βόρεια Νάξο, στην περιοχή του Απόλλωνα, όπου έγινε μια ναυμαχία, η παράδοση λέει αυτό, και στη νίκη αυτής της ναυμαχίας και στην απελευθέρωση της Νάξου από τους Άραβες που υπήρχαν εδώ, οι κάτοικοι της ορεινής Νάξου βάφτισαν τα αγόρια που γεννήθηκαν εκείνη τη χρονιά Νικηφόρους. Αυτό λέει η παράδοση. Τώρα σύμφωνα με την ιστορία τη συγκεκριμένη την έχει γράψει ο Κωνσταντίνος Πορφυρογέννης. Αυτός γράφει λοιπόν ότι όντως ο Νικηφόρος Φωκάς μαζέψε ένα στόλο 4.000 πλοίων. Το δρομολόγιο που ακολούθησε ήταν αρχικά προς Ικαρία και Φούνους, αλλά μετά γύρισε και ήρθε προς Νάξο. Δηλαδή ιστορικά επιβεβαιώνεται αυτό. Ναυμαχία δεν αναφέρεται μεν, αλλά αν σκεφτεί κανείς ένα τεράστιο στόλο 4.000 πλοίων να έρχεται από το Ικάριο πέλαγος, πραγματικά το θέαμα από την ορεινή Νάξο, αυτή την πλευρά της ορεινής Νάξου, δηλαδή από τον Απόλλωνα μέχρι και τη Μουτσούνα, θα ήταν υπερθέαμα να βλέπεις μέσα σε αυτό το πέλαγος 4.000 πλοία. Ακόμα και σήμερα, η μέρα είναι καλή, τη Σάμο και την Ικαρία τη βλέπουν. Από το νησί, ναι. Μέσα σε αυτό το πέλαγος λοιπόν 4.000 πλοία και το πώς ένιωσαν οι άνθρωποι εκείνη την εποχή, που και να μην έγινε ναυμαχία, οι Άραβες και αυτοί από το θέαμα θα είχαν εξαφανιστεί από την Άξο. Μάλιστα. Πότε γιορτάζεται η γιορτή του Νικηφόρου? Είναι 11 Δεκεμβρίου κανονικά ο Νικηφόρος Φωκάς. Και η επιβεβαίωση επίσης αυτής της παράδοσης είναι ότι στην Κόρονο το παρατσούκλι, όποιο λέγεται Νικηφόρος, ήταν Άγιος. Άγιος. Ονομαζόταν έτσι γιατί ο Νικηφόρος Φωκάς πρώτα τον έβγαλαν Νικηφόρο, ας πούμε, στην Κόρονο όταν ήταν αυτοκράτορας και αγιοποιήθηκε πολύ αργότερα από το θάνατό του. Μάλιστα. Ωραία. Σήμερα, ας πούμε, σε ένα σύνολο. Σήμερα υπάρχουν Νικηφόροι ουσιαστικά μόνο στην Κόρονο σαν όνομα και στο Σκαδό και Μέση. 2 είναι στην Κομιακή και στα υπόλοιπα χωριά δεν υπάρχει κανείς. Στην Απίρανθο υπάρχουν Νικηφόροι? Όχι, δεν υπάρχει καθόλου το όνομα. Αν βρεθεί κάπου θα έχει άμεση σχέση με την Κόρονο. Ωραία. Ο λόγος που σε ρωτάω είναι γιατί έχουμε εδώ τον Λευτέρη Ελευθερίου που είναι από την Απίρανθο. Θες κάτι να τον ρωτήσουμε? Όχι, θέλω να τον ευχαριστήσω που είναι ένας τόσο καλός πρέσβης της Νάξου. Γιώργο μου, εγώ σε ευχαριστώ. Εγώ σε ευχαριστώ. Προχθές έλαβα και το δέντρο, το γενεαλογικό δέντρο της οικογένειάς μου. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Μου το είχε στείλει για το έργο που κάνεις. Και... είναι ένα μικρό δώρο σε αυτά που κάνεις εσύ για μας. Τίποτα, εντάξει. Και εγώ τώρα τη μαθαίνω την Άξο και είμαι πολύ ευτυχισμένος γι' αυτό το λόγο. Και εσείς μας βοηθάτε οι μεγαλύτεροι. Να είσαι καλά και πάντα να είσαι δημιουργικός. Το εύχομαι για όλους μας. Η αλήθεια είναι ότι μέσα από τον Γιώργο Μανολά μαθαίνουμε την Άξο και όπως είπε και ο Λευτέρης, και εγώ μέσα από αυτή την εκπομπή μαθαίνω την Άξο, Γιώργο, και σε ευχαριστώ πολύ και για την παρέμβασή σου τη σημερινή. Να είσαι καλά. Καλό βράδυ.